Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα δεν είναι να ταυτίζεστε με τα ανοίγματα αυτά, γιατί μπορεί να υπάρχουν κοινά στοιχεία με τη δική σας ιστορία, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα επαληθευτεί το αποτέλεσμα που θα δούμε. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι νιώθει και τι σου κρύβει εδώ αποκαλύψεις θα κάνουμε σήμερα. Πάμε να επιλέξετε, εννοείται ότι θα βάλετε στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο, έτσι θα το σκεφτείτε καλά, θετικά, το τονίζω και θα δούμε τι θα δούμε εδώ. Πράσινο φθορίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Τι σκέφτεται και τι σου κρύβει, μάλιστα, οκ, πετάχτηκε η καρτούλα. Επεισοδιακότατα. Λοιπόν, είναι μια κάρτα η οποία, τι μας λέει εδώ. Μας λέει ότι μπορεί να είναι σε ένα πάρα πολύ έντονο στρες ο άνθρωπος αυτός, σε αυτό το διάστημα. Μπορεί να νιώθει, δεν ξέρω αν υπάρχει και κάποιο πρόβλημα εργασιακό, δηλαδή κάτι, να έχει θέματα με την εργασία του. Με την εργασία του ή με την εργασία της, για τους κυρίως της παρέας και οικονομικά θέματα τέτοια. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι μπορεί να νιώθει ότι τον έχετε ή την έχετε απορρίψει. Και βεβαίως είναι μια κάρτα που στα αισθηματικά αναφέρεται και σε σχέσεις που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτές. Αυτά για πρώτη πληροφορία και πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, για να δούμε εσάς λίγο εδώ, μάλιστα. Οκ, προβληματισμός μεγάλος. Βλέπετε εδώ η κοπελίτσα έχει κλειστά τα μάτια, δύο δρόμοι ανοίγουν μπροστά της και δεν ξέρει προς τα πού να πάει. Και είναι πολύ πιθανό να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί θέλετε να μάθετε όλα αυτά που θα αποκαλύψουμε σήμερα εδώ. Τι νιώθει και τι σου κρύβει. Πάμε να τα δούμε. Τι νιώθει. Λοιπόν, αυτή η κάρτα δεν μου αρέσει καθόλου όταν την ανοίγουμε στα αισθηματικά ανοίγματα. Γιατί στην καλύτερη της μορφή μπορεί να μας δείξει τον άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να διαχειριστεί δύσκολες καταστάσεις, έτσι. Μπορεί να έχει και μπλοκαρισμένο συναίσθημα επίσης. Αυτό είναι στην καλύτερη, και στη χειρότερη μπορεί να είναι χειριστικός μέχρι και νάρκισσος. Τι σου κρύβει, μάλιστα, πάρα πολύ εντυπωσιακό το ξεκίνημα, δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα έχουμε. Λοιπόν, τώρα αυτό που μπορεί να σου κρύβει, για να τη δείξω πάλι την καρτούλα, εδώ βλέπετε ότι έχει ένα μαύρο άλογο και ένα άσπρο, το βλέπετε, οκ. Αυτό δείχνει αντιθέσεις, παιδιά. Έτσι. Δείχνει ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους, καταστάσεις επίσης που δεν είναι συμβατές μεταξύ τους. Δείχνει δυσκολίες επίσης, επειδή έχουμε ένα στρατιωτικό άρμα εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου.
Μπορεί να δείχνει και παιχνίδια εξουσίας. Κάτι που έρχεται να μας ταιριάξει εδώ με την πρώτη καρτούλα, έτσι. Μια χαρά ταιριάζουν τα παιχνίδια εξουσίας, δηλαδή ότι θέλει να γίνεται το δικό του έτσι όπως το θέλει, το δικό του ή το δικό της, και να μην έτσι πολύ ενδιαφέρεται και για τη δική σας την πλευρά. Μάλιστα. Συγκρουσιακό ρε παιδιά, πολύ πολύ συγκρουσιακό, δηλαδή πραγματικά ας πούμε αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρω τι νιώθει, ίσως να είναι η εκδοχή του δεν μπορεί να διαχειριστεί μια κατάσταση, για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι έχετε χιλιομετρική απόσταση, για κάποιους άλλους ότι μπορεί να είναι σε μια άλλη σχέση, βάζω ένα μεγάλο ερωτηματικό. Το θέμα είναι ότι με το Βασιλιά Κούπα έχουμε συναίσθημα. Έτσι, δεν μπορώ να το αρνηθώ αυτό από τη στιγμή που μας το δείξαν οι κάρτες. Μάλιστα, να και ένας άσος πεντάκτηνο. Αλλάζουν οι ενέργειες, παιδιά, αλλάζουν οι ενέργειες, μια χαρά πάμε. Άσος πεντάκτηνο είναι το καινούριο ξεκίνημα, με σταθερές, έτσι, με σταθερότητα, με ασφάλεια, με σιγουριά. Δεν ξέρω αν εργάζεστε και μαζί, γιατί μπορεί να το υποδεικνύει και αυτό η κάρτα. Πάντως εδώ έχουμε τελείως διαφορετικές δηλώσεις, ότι δηλαδή δεν είστε κάτι επιπόλαιο και επιφανειακό για αυτόν τον άνθρωπο. Οκ, μας μπερδεύει πάλι εδώ, μάλιστα, να την και η αρχιέρεια, πα. Εδώ απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό, λίγο τρομακτική είναι, λοιπόν. Οκ. Φόβο και γοητεία μπορεί να νιώθει. Επίσης μπορεί να φοβάται κάποιες αποκαλύψεις. Λοιπόν, εδώ αυτό το άνοιγμα, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι μία στο καρφί και μία στο πέταλο. Πραγματικά όμως. Είναι ένα απίστευτα συγκρουσιακό άνοιγμα, και βέβαια η αλήθεια είναι ότι μόνο αυτές οι δύο καρτούλες από τις 6 που έχω ανοίξει μέχρι στιγμής δίνουν μία θετική έτσι, πρόθεση, μία θετική ενέργεια. Ξαναπέσαμε πάλι. Δυσκολία βλέπω. Βλέπω δυσκολία. Βλέπω... δεν ξέρω. Έχει θέματα αυτός ο άνθρωπος. Έχει θέματα, δεν μπορεί να τα ισορροπήσει, και βέβαια είναι πάρα πολύ λογικό, ό,τι θέματα έχουμε και ό,τι δυσκολίες έχουμε και ό,τι προβλήματα, εννοείται ότι τα βγάζουμε στις σχέσεις μας, έτσι. Δεν ξέρω αν θα μας διαφωτίσει και η κυρία Λένορμαν εδώ, για να δούμε, γιατί πάντως δεν τη νιώθει και τι σκέφτεται. Ναι. Μα πραγματικά όμως, μία στο καρφί και μία στο πέταλο. Κάτω από την αρχαίρεια ανοίγουμε την ελπίδα, μάλιστα. Και σε έναν βαθμό εδώ συνηγορεί και αυτή η κάρτα, ότι δηλαδή θεωρεί ότι είναι κάτι που θα περάσει και θα αποκατασταθεί μεταξύ σας η κατάσταση, όλα θα φτιάξουν, όλα θα γίνουν πολύ καλύτερα. Για να δούμε, γιατί πολύ μας έχει μπερδέψει αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. Δεν έχω λόγια, αυτό έχω να πω. Δεν έχω λόγια, δηλαδή πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα για τις κάρτες που έχουμε ανοίξει και ίδια κάρτα, 2 φορές, στο τι σου κρύβει. Λοιπόν, μπορεί να απευθύνομαι μόνο σε έναν ή σε μία από εσάς. Βλέπω μία πολύ ειδική περίπτωση, σαν προσωπικό κάτι είναι, έτσι το βλέπω. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει καμία ισορροπία μέσα του, αλλού πατά και αλλού βρίσκεται,
τα συναισθήματα είναι απολύτως ανάμεικτα, δηλαδή υπάρχει από τη μία στιγμή, ας πούμε, νιώθει πολύ μεγάλη αγάπη, την άλλη νιώθει αδιαφορία, την άλλη θέλει να γίνει το δικό του, την άλλη ξαναγεννιέται η ελπίδα μέσα του ή μέσα της, μετά έρχεται ο φόβος. Αλήθεια σας λέω, εάν όντως αυτά που σας λέω ανταποκρίνονται σε κάποιον ή σε κάποιαν από εσάς, θεωρώ ότι πρέπει να απομακρυνθείτε εχτες από αυτόν τον άνθρωπο. Όχι σήμερα, εχτες. Μπορεί να υπάρχουν, να έχει κάποια ψυχολογικά προβλήματα. Θα μου πείτε όλοι μας έχουμε. Ναι, βεβαίως έχουμε όλοι μας. Το θέμα ποιο είναι όμως? Το θέμα είναι να τα αναγνωρίζουμε και να μην τα βάζουμε στους άλλους. Να μην φορτώνουμε και τους άλλους ανθρώπους. Γιατί εδώ μπορεί να έχει πάρα πολλές πληγές από το παρελθόν, οι οποίες να έχουν έρθει στην επιφάνεια και να έχουν αντίκτυπο σε εσάς. Εγώ αν σας λέω πρέπει να φύγετε εχτες από αυτή την ιστορία, είναι για να προστατευτείτε εσείς, γιατί εδώ φως δεν βλέπω από τη στιγμή που οι δύο κάρτες με τις οποίες κλείνουμε το άνοιγμα είναι και οι δύο αρνητικές για σχέσεις, δεν το συζητάω καθόλου, οπότε δεν ξέρω και τι περιθώριο υπάρχει από εκεί και πέρα. Ένας άνθρωπος πραγματικά που σας στέλνει διπλά μηνύματα, δηλαδή σ' αγαπώ σε μισό ας πούμε, κάπως έτσι, ή σ' αγαπώ και την άλλη στιγμή μου είσαι απολύτως αδιάφορη ή αδιάφορος, άρα εκεί δεν μπορείς όχι άνοιγμα να κάνεις, όχι συμπέρασμα να βγάλεις, όχι τίποτε απολύτως. Παρόλα αυτά, σας λέω ότι δεν έχετε κάτι να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έχει τόσα πολλά δικά του ή δικά της προσωπικά θέματα να λύσει, που το μόνο που θα γίνει, αν είστε μαζί, είναι να φορτωθείτε κι εσείς ένα βουνό προβλήματα που δεν σας αναλογούν. Και αυτό θέλει πάρα πολύ σκέψη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για σας. Τι νιώθει και τι σου κρύβει. Εσείς εδώ με πάρα πολύ ωραία κάρτα εμφανίζεστε εδώ με έναν ακόλουθο μπαστούνι. Προφανώς επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα με κάποιον άνθρωπο έτσι με πάθος, με ένταση, έχει πολλά δημιουργικά και έτσι δυναμικά και όμορφα αυτή η κάρτα, και εύχομαι να δούμε αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά. Τι νιώθει και τι σου κρύβει, για να δούμε. Τι νιώθει? Προς το παρόν δεν θέλει να νιώθει τίποτα. Εδώ έχουμε την κάρτα που φροντοφωνάζει. Θέλω να μείνω μόνος μου. Θέλω να μείνω μόνη μου. Θέλω να σκεφτώ. Θέλω να θεραπευτώ σωματικά, ψυχικά ή και τα δύο. Και δεν θέλω καμία επικοινωνία και καμία επαφή με κανέναν. Θέλω να απομονωθώ. Είδατε την απεικόνιση της κάρτας εδώ, η οποία μπορεί να δηλώνει και μία πνευματική αναζήτηση που μπορεί να κάνει κάποιος άνθρωπος. Και αυτό είναι δικαίωμά του και όλα καλά. Οπότε προς το παρόν δεν νιώθει τίποτα. Τι σου κρύβει? Σου κρύβει ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει κάνει μια μεγάλη διαδρομή στη ζωή, ότι έχει πολλές πληγές, γιατί το μεγάλη διαδρομή μπορεί κάποιος να το καταλάβει και κρίνοντας από την ηλικία βέβαια.
Αν και δεν είναι πάντα απαραίτητο, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι νεότατοι και να έχουν αγωνιστεί πολύ περισσότερο στη ζωή τους από κάποιους μεγαλύτερους. Κλείνει η παρένθεση και συνεχίζουμε εδώ να δούμε τι άλλο σου κρύβει, ότι έχει πάρα πολλές πληγές, το είπα. Εννοώ και από προηγούμενες σχέσεις. Όχι μόνο γενικά πληγές που όλοι μας έχουμε εννοείται, αλλά και στο αισθηματικό κομμάτι και μπορεί να είναι κάπως έτσι, σαν να κρατά μια άμυνα, σαν να δυσκολεύεται η κατάσταση, σαν να υπάρχει έτσι όταν κάποιος είναι αμυντικός μπορεί να γίνει και επιθετικός, μπορεί να μην είστε συντονισμένοι στα ίδια θέλω, μπορεί άλλα να είναι τα δικά σας θέλω, άλλα να είναι τα δικά του θέλω ή τα δικά της, οπότε βλέπω μία συμφωνία εκεί και εδώ έχουμε άλλη μία δήλωση η οποία είναι πολύ σημαντική γιατί έχουμε το 9 πεντάκτηνο. Το 9 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα η οποία στα αισθηματικά έχει ταυτιστεί πάρα πολύ με τον κατ' επιλογή Ενεργένη. Γιατί είναι εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Οπότε ξεκάθαρα εδώ έτσι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι κατ' επιλογή Ενεργένης. Αυτό να θέλει στη ζωή του και αυτό είναι δικαίωμά του βέβαια. Δεν μπορεί να τα αλλάξει αυτό κανείς. Α, καλά. Άλλο συγκρουσιακό. Λοιπόν, άσος πεντάκτηνο. Δεν ξέρω αν εργάζεστε μαζί, γιατί είναι μία από τις ερμηνείες της κάρτας. Εδώ δείχνει ότι το ενδιαφέρον του ή της προς εσάς, πέραν του ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή να εργάζεστε μαζί, δείχνει ότι το ενδιαφέρον δεν είναι κάτι επιπόλαιο. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς πάλι εδώ έχω μία πολύ δύσκολη ιστορία. Πολύ δύσκολη ιστορία. Γιατί έχω ανοίξει πραγματικά δύσκολες κάρτες. Εδώ λοιπόν έχουμε την κάρτα του διαβόλου. Που είναι μια δύσκολη κάρτα, δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος σίγουρα δεν έχει πολύ καλές ισορροπίες μέσα του. Μπορεί να είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Πάντως γενικά έχουμε κάρτες οι οποίες ούτε νόημα βγάζουν ούτε τίποτα. Δεν ξέρω πάλι όπως και στο πρώτο άνοιγμα, δεν ξέρω τι συμβαίνει σήμερα, τι ενέργειες είναι αυτές, τι μπορεί να συμβαίνει, δεν ξέρω, αστρολογικά. Ακούω διάφορα για κάτι τετράγωνα, για κάτι τρίγωνα, για κάτι εξάγωνα. Βέβαια τα τρίγωνα και τα εξάγωνα είναι θετικά, τα τετράγωνα όχι πάλι. Λοιπόν, δεν ξέρω πραγματικά τι συμβαίνει και δεν έχω μία ροή ρε παιδιά, καθόλου ροή στα ανοίγματα. Φυσικά έχω ροή προς το αρνητικό, αυτό. Εγώ συνήθως όταν αναφέρομαι στη ροή θέλω θετικά πράγματα, εντάξει. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας του διαβόλου είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό και από εκεί και πέρα δείχνει είτε τον εγκλωβισμό σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, είτε δείχνει αιμονές, δείχνει εξαρτήσεις, πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μπορεί αυτό να νιώθει έτσι, εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια δύσκολη κατάσταση που δεν μπορεί να ξεφύγει, τουλάχιστον αυτό πιστεύει, γιατί μπορεί να ξεφύγει, αν και εφόσον το πιστέψει μέσα του ή μέσα της και το πάρουν απόφαση. Και όσον αφορά στο τι σας κρύβει, το τι σου κρύβει εδώ, βλέπω ότι σίγουρα δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να σου προσφέρει αυτά που θες. Μπορεί να υπάρχει πρόθεση, μπορεί να υπάρχει προβληματισμός, αλλά δεν μπορεί είτε εξαιτίας των πληγών που έχει, είτε εξαιτίας του εγκλωβισμού ή των όποιων έτσι ψυχολογικών προβλημάτων, γιατί εδώ έχουμε αρνητικά συναισθήματα, έχουμε θυμό. Μπορεί να έχουμε θλίψη ακόμα και κατάθλιψη. Γι' αυτό σας λέω, έτσι, δεν είναι οι ενέργειες, είναι πολύ αρνητικές.
Λοιπόν, παρόλα αυτά δεν αποκλείω καθόλου το γεγονός να επικοινωνήσει μαζί σας, δηλαδή τουλάχιστον το θέλει πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας και σίγουρα έχει μυστικά, παιδιά. Σίγουρα έχει μυστικά, τα οποία δεν γνωρίζετε, αλλά το θέμα είναι ότι δεν έχω κι εγώ εδώ έτσι πολύ κάτι ξεκάθαρο να σας πω είναι αυτό, είναι εκείνο. Απλά εμφανίστηκε αυτό, ότι έχει μυστικά, πράγματα τα οποία δεν τα ξέρετε. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε εδώ. Οκ. Θεωρώ ότι σε κάθε περίπτωση είστε μία χαρούμενη στιγμή στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή σας έχει συνδυάσει με όμορφες στιγμές, με διασκέδαση, με καλοπέραση, με τέτοια. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ θετικό. Και αυτό το νιώθει, εντάξει, έτσι το νιώθει, γιατί εμφανίστηκε σε αυτή τη στήλη. Εδώ όμως το τι σου κρύβει, πάλι έχουμε μια δύσκολη κάρτα. Μεγάλη αρκάνα και έχουμε τη σελήνη. Η σελήνη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και είναι μια κάρτα που δηλώνει μυστικά, ψέματα, εξαπάτηση, ψυχολογικά προβλήματα, το αναφέρω άλλη μια φορά, φοβίες, δηλαδή φόβους που αρνείται να τους αντιμετωπίσει. Ίσως αυτό το άνοιγμα να αναφέρεται σε έναν ή σε μία μόνο από εσάς. Γιατί τόσα πολλά θέματα έτσι, σε έναν άνθρωπο είναι και κάπως δύσκολο, η αλήθεια είναι, έτσι. Εντάξει, να εμφανιστεί μια δύσκολη κάρτα η οποία θα μας δείξει κάποιες δυσκολίες, κάποια αυτά, αλλά υπάρχει πολύ μπλοκαρισμένο συναίσθημα, ούτως ή άλλως συναίσθημα καθαρό δεν έχουμε δει, έτσι, καθόλου. Είναι μπλοκαρισμένα τα πάντα σε αυτόν τον άνθρωπο. Τα πάντα όμως. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που μπορεί να τον κρατά ή να την κρατά δέσμιο. Δεν ξέρω ποια είναι αυτά τα μυστικά. Δεν αποκαλύπτονται. Δεν αποκαλύπτονται εδώ. Είδαμε τις πληγές, είδαμε την πρόθεση να είστε μαζί, αλλά είδαμε ότι συνειδητά δεν μπορεί να σας προσφέρει, το ξέρει δηλαδή έτσι, δεν μπορεί να σας προσφέρει αυτά που θέλετε. Πάλι εδώ τα μυστικά, και μία πολύ δύσκολη σελήνη, η οποία έρχεται να επισφραγίσει ένα άνοιγμα που πραγματικά έχω να σας πω ακριβώς ό,τι είπα και στο προηγούμενο, στο πρώτο άνοιγμα. Έχετε απομακρυνθεί από αυτόν τον άνθρωπο σε όσοι ταιριάζουν αυτά που έχω πει, έτσι. Και έχετε παρατηρήσει κάποιες έτσι, δυσκολίες σύμφωνα με αυτά που σας έχω πει και έρθουν όλα αυτά και κουμπώσουν μεταξύ τους. Εκεί πρέπει να έχετε φύγει εχτες, όχι σήμερα. Αυτό έχω να πω. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε, τι νιώθει και τι σου κρύβει. Όπα. Να λοιπόν ένας αυτοκράτορας έτσι ήθελε να μας κάνει την παρουσία του αισθητή, δυναμικά, αστρολογική αντιστοιχεία της χάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από τα ζώδια, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Στη θετική του μορφή είναι εξαιρετικός, γιατί είναι το θετικό αρχέτυπο του πατέρα,
που είναι η φροντίδα, η προστασία, έτσι, όλο αυτό από μια θέση ισχύως, από πιο πάνω, από πιο ψηλά. Στην αρνητική του μορφή βέβαια δεν το συζητώ, μπορεί να γίνει και τύραννος. Λογικό νομίζω, τα δύο άκρα. Τώρα από εκεί και πέρα δεν ξέρω για ποιους, για ποιες είναι αυτό το μήνυμα εδώ και τι θέλει να μας πει αυτός ο αυτοκράτορας έτσι που εμφανίστηκε με το έτσι θέλω, εδώ που τα λέμε. Εδώ εσείς κάρτα βάση, μια υπέροχη καρτούλα έχουμε, είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, του ανθρώπου που κάτι κερδίζει μία μάχη σημαντική στη ζωή του και σας το εύχομαι ολόψυχα. Από εκεί και πέρα στα ερωτικά η κάρτα δηλώνει το ερωτικό πάθος, έτσι, ένα ζευγάρι που νιώθει έλξη, πολύ μεγάλη έλξη ο ένας για τον άλλο. Για να δούμε τώρα εδώ όμως. Τι νιώθει και τι σου κρύβει. Για να δούμε. Wow! Επιτέλους θέλω να αλλάξουν οι ενέργειες των σημερινών ανοιγμάτων, παιδιά. Έχω πάθει σοκ με αυτά που έχω με τα δύο πρώτα ανοίγματα. Και επιτέλους ανοίγω μία υπέροχη κάρτα, αλλάζουμε ενέργειες και εύχομαι έτσι να πάμε μέχρι το τέλος. Αυτοκράτηρα, τυχαίο που πετάχτηκε ο αυτοκράτορας, είναι το απόλυτο ζευγάρι. Γιατί εδώ έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας, στον αυτοκράτορα έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα, εδώ έχουμε το συναίσθημα, εκεί είχαμε τη λογική, είναι πάρα πολύ όμορφο κάποιος να νιώθει έτσι για έναν άλλον άνθρωπο. Είναι πραγματικά όμορφο και συγκινητικό γιατί έχει όλο αυτό το θετικό πρότυπο της μητέρας, τη φροντίδα, την προστασία, το νιάξιμο, όλα αυτά έτσι σε πολύ πολύ όμορφη και τρυφερή μορφή. Λοιπόν, για να δούμε, μάλιστα. Έχουμε μία κάρτα που μας δηλώνει εδώ πληγές, παιδιά, πληγές, αμάν με αυτές τις πληγές σήμερα. Διλήμματα, δεν ξέρω τι γίνεται, αλήθεια δεν ξέρω. Βέβαια θα μου πείτε, εάν ήταν κάτι εύκολες σχέσεις και βατές και όλα κυλούσαν ωραία και καλά και ήσασταν μαζί αγαπημένοι, θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε τα βίντεο μου? Όχι βέβαια. Λοιπόν, οπότε, εντάξει, προφανώς αναφερόμαστε σε δύσκολες καταστάσεις, λυπάμαι πάρα πολύ και εδώ στράβωσε όλο. Και δεν αμφισβητώ τα συναισθήματα ενός ανθρώπου, ούτε αλλάζω τίποτα στις ερμηνείες μου, αλλά μετά οι κάρτες που έχω ανοίξει είναι προβληματικές. Λοιπόν, τώρα, δεν ξέρω τι αντιθέσεις υπάρχουν μεταξύ σας, δεν ξέρω τι ηθικά διλήμματα μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας ή στην άλλη πλευρά βασικά, όχι ανάμεσά σας. Πάντως είναι ένας άνθρωπος που είναι πολύ εξαντλημένος, απίστευτα εξαντλημένος, δηλαδή μπορεί να έχει ακόμα και υπερκόπωση και η εξάντληση είναι και αναφορικά ίσως με την εργασία του ή με τις υποχρεώσεις εν πάση περιπτώσει που έχει στον εργασιακό του χώρο, αλλά είναι και αναφορικά με τις σκέψεις, ότι δεν κοιμάται τα βράδια, δεν μπορεί να κοιμηθεί τα βράδια. Κάνει πάρα πολλά, σκέφτεται συνέχεια, σκέφτεται, οι σκέψεις τρέχουν μέσα στο μυαλό και ή την εμποδίζουν και μπλοκάρουν επίσης πάρα πολύ άσχημα. Βέβαια εδώ έχουμε μια πολύ ωραία κάρτα, αλλά είναι στο τι σου κρύβει. Βέβαια εντάξει, μπορεί να σας κρύβει ότι σας νιώθει σαν ένα δικό του άνθρωπο, μπορεί να σας κρύβει ότι είναι παντρεμένος ή παντρεμένη και έχουν οικογένεια. Δυστυχώς όλα τα έχουμε ζήσει, έτσι, δεν έχουμε διαπιστώσει και λίγα σε αυτή τη ζωή. Για να δούμε.
Τι θα δούμε παρακάτω. Κρίμα τη χαρά που έκανα με την πρώτη κάρτα που ανοίξαμε. Τι νιώθει και τι σου κρύβει, για να δούμε. Τι νιώθει. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα. Σίγουρα νιώθει ότι εύχεται, επιθυμεί να είστε μαζί. Είστε σαν ένα όνειρο άπιαστο για αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος έχει να περάσει ή περνά μία πολύ μεγάλη δοκιμασία. Τώρα, αυτή η δοκιμασία μπορεί να είναι σε οτιδήποτε. Και πραγματικά, για να σας πω την αλήθεια, λυπάμαι που χρησιμοποιείτε το σημείο του Σταυρού για να δηλώσει έτσι μία αρνητική κατάσταση, μία δοκιμασία. Φυσικά αντιλαμβάνομαι τη σύνδεση με το Σταυρό του Μαρτυρίου, αλλά από εκεί και πέρα θα προτιμούσα να είναι μία άλλη απεικόνηση. Πάση περιπτώσει, αυτό μπορεί να είναι λοιπόν να αναφέρεται σε θέμα υγείας, ή σε κάποιο άλλο πρόβλημα. Δεν είναι ξεκάθαρο εδώ, έτσι. Πάντως μία δύσκολη δοκιμασία βιώνει αυτός ο άνθρωπος και αυτό είναι σε αυτά που σας κρύβει. Τι νιώθει και τι σου κρύβει. Μάλιστα. Λοιπόν, νιώθει ότι θεραπεύεται σιγά σιγά με κάποιον τρόπο. Είναι κάτι που το υποδεικνύει και η πρώτη κάρτα που έχουμε ανοίξει στο τι σου κρύβει. Εδώ ένα σταυροδρόμι και όχι μόνο. Στα ερωτικά η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι έχει παγώσει την καρδιά του και πολλές φορές για να σταματήσουμε να νιώθουμε πόνο, παγώνουμε το συναίσθημα. Είναι μία διαδικασία που γίνεται από μόνη της, είναι προστατευτική προς εμάς όταν βιώνουμε δύσκολες καταστάσεις, να παγώνουμε το συναίσθημα. Και καταλήγω σε αυτήν την ερμηνεία γιατί ανοίξαμε και αυτή την κάρτα στο τι σου κρύβει. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και αυτή, 3 στα 3 σήμερα, οκ. Δεν θέλω να ξανακάνω τέτοια ανοίγματα, τουλάχιστον μη τι άλλο στα γενικά ρε παιδιά. Τόση δυσκολία, τόσος προβληματισμός, τόσο έτσι αϊπνία, ταλαιπωρία, δοκιμασίες. Εντάξει. Έτσι, άντε θα ανοίξω άλλη μια κάρτα. Δεν πάει καλά να κλείσουμε έτσι. Τι να πω και... Διπλώσαν οι καρτούλες. Οκ. Αυτοκράτηρα. Και αυτό θα κρατήσουμε. Αυτοκράτηρα και αυτοκράτηρα. Δεν ξέρω να σας πω, έτσι, δεν θέλω να σας παρασύρω σε εικασίες, απόλυτες εικασίες. Δηλαδή να σας πω ότι, θα γίνει ένα θαύμα και όλα θα πάνε καταπληκτικά μεταξύ σας. Δεν θέλω να σας πω κάτι τέτοιο. Αυτό όμως που θέλω να σας πω σίγουρα είναι ότι από τη στιγμή που ζήτησα διευκρίνηση και εμφανίστηκε αυτή η υπέροχη και λατρεμένη αυτοκράτηρα και την έχουμε και εδώ, πρώτη κάρτα και τελευταία, κάτι σημαίνει αυτό. Κάτι πολύ όμορφο σημαίνει, αυτή είναι η δική μου γνώμη, ούτως ή άλλως είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Σας το είπα από την πρώτη στιγμή που την άνοιξα και θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός, ανεξαρτήτως του τι θα γίνει ανάμεσά σας και αν θα γίνει, γιατί εδώ δεν φαίνεται να γίνει κάτι, θα μπορέσει, αν μη τι άλλο,
να περάσει σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση ζωής. Γιατί εδώ με όλες αυτές τις κάρτες που έχω δει, είναι πραγματικά να τον συμπονείς αυτό τον άνθρωπο. Να νιώθεις ότι θες να του απλώσεις ή να της απλώσεις το χέρι, να βοηθήσεις με όποιον τρόπο μπορείς. Αλλά έχουμε αυτό το πάρα πολύ αισιόδοξο μήνυμα και πάρα πολύ καλά έκανα και άνοιξα άλλη μία καρτούλα για να κλείσουμε με τις υπέροχες ενέργειες της Αυτοκράτηρας, που είναι μια κάρτα μεγάλης δημιουργικότητας, όπως έχουμε πει, το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο, είναι οι σοφές συμβουλές. Και θεωρώ ότι με αυτή την κάρτα δηλώνεται ότι αν μη τι άλλο θα έρθουν οι ισορροπίες στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Θα φύγει από τις τόσες πολλές δυσκολίες. Άλλωστε πολλές φορές όταν περνάμε αντίστοιχα τέτοιες καταστάσεις στη ζωή μας, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι το πιο βαθύ σκοτάδι είναι λίγο πριν από την αυγή. Γιατί αυτό θα μας δώσει δύναμη, που είναι αλήθεια φυσικά, έτσι, δεν είναι ψέμα. Αυτό είναι που θα μας δώσει δύναμη να περιμένουμε αυτό το ξημέρωμα, αυτό το φως. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.